τεχνολογία των φωτοβολταϊκών συστημάτων σε παγκόσμιο επίπεδο έχει ωριμάσει αρκετά και αποτελεί πλέον μια νέα τεχνολογική αγορά. Με δεδομένη την υψηλή ηλιακή ακτινοβολία στην Ελλάδα, τα φωτοβολταϊκά συστήματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν σχεδόν παντού, εξυπηρετώντας τα πιο απαιτητικά φορτία χωρίς κανένα πρόβλημα. Η τεχνολογία των φωτοβολταϊκών γεννητριών μετατρέπει την προσπίπτουσα ηλιακή ακτινοβολία σε ηλεκτρική. Η μετατροπή της ενέργειας γίνεται από τις φωτοβολταϊκές κυψέλες, από τις οποίες αποτελούνται οι φωτοβολταϊκές γεννήτριες. Το συνεχές ρεύμα που παράγεται από τα φωτοβολταϊκά μετατρέπεται σε εναλλασσόμενο από τους μετατροπής ρεύματος, inverters, με τα χαρακτηριστικά των καταναλώσεων του κτηρίου. Οι φωτοβολταϊκές γεννήτριες διατίθενται σε διαφορετικούς τύπους καθώς και σε διαφορετικά μεγέθη και αποδόσεις. Οι διαστάσεις και η ισχύς τους εξαρτάται από την επιφάνεια και τον αριθμό των κυψελών του κάθε φωτοβολταϊκού πλαισίου. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε οποιαδήποτε εφαρμογή, όπως απομονωμένες κατοικίες, ξενοδοχειακές μονάδες, επαγγελματικούς χώρους. Οι παράγοντες που επηρεάζουν συνήθως μία εγκατάσταση φωτοβολταϊκών ώστε να αξιοποιούν κατά το μεγαλύτερο βαθμό τα αποθέματα ηλιακής ακτινοβολίας είναι ο προσανατολισμός του κτηρίου και η κατάλληλη κλίση των φωτοβολταϊκών πλαισίων. Παρ' όλα αυτά, σε αρκετές εφαρμογές, οι φωτοβολταϊκές γεννήτριες χρησιμοποιούνται και ως αρχιτεκτονικές παρεμβάσεις σε προσώψεις κτηρίων. Η Τέρνικα έχει την εμπειρία σε ειδικές εφαρμογές ενσωμάτωσης φωτοβολταϊκών σε προσώψεις κτηρίων και έχει ολοκληρώσει την πρώτη σύνθετη εγκατάσταση φωτοβολταϊκών γεννητριών σε πρόσωψη κτηρίου γραφείων στην περιοχή του Αμαρουσίου. Η εγκατάσταση αυτή είναι και η πρώτη που συνδέεται στο δίκτυο χαμηλής τάσης της ΔΕΗ στον ιδιωτικό τομέα και όχι ως ερευνητική εφαρμογή. Τα πλεονεκτήματα που προσφέρουν οι φωτοβολταϊκές γεννήτριες είναι ότι μετατρέπουν την ηλιακή ενέργεια απευθείας σε ηλεκτρική και δεν καταναλώνουν πρώτη ύλη. Έχουν μηδενικό κόστος λειτουργίας, πρακτικά έχουν απεριόριστη διάρκεια ζωής με ικανοποιητική απόδοση μετατροπής. Δεν χρειάζονται συντήρηση, δεν μολύνουν και δεν προσβάλλουν αισθητικά το περιβάλλον και τέλος μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ως δομικά στοιχεία σε κτηριακές κατασκευές, προσώψεις, στέγες, μειώνοντας έτσι το κόστος της αρχικής κατασκευής. Το όφελος για το περιβάλλον είναι σημαντικό, εάν αναλογιστεί κανείς ότι κάθε κιλοβατόρα ηλεκτρισμού που παράγεται από ορυκτά καύσιμα επιβαρύνει την ατμόσφαιρα με 1 τουλάχιστον κιλό διοξιδίου του άνθρακα.